project Why Now? We are here to present the deliverables of the three project beneficiaries that participated in this cross-border cooperation project. Municipality of Pella, Municipality of Negotino, and the Ephorate of Antiquities of Pella collaborated in order to promote the wine tourism of the two areas. Before the presentations that will take place from the project managers and the other officials that participated in the project, I want to pass the floor to the Mayor of the Municipality of Pella, Mr. Stampos, for the initial greetings. Καλή σας μέρα και καλώς ορίσατε. Mr. Mayor of Negotino, κυρία Διευθύντρια της Εφορίας Αρχαιοτήτων Πέλλας, κυρία Δήμαρχε, κύριε Υποδιοικητά της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας, αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες, μια δράση που έγινε σε συνεργασία με το Δήμο Negotino, την Εφορία Αρχαιοτήτων Πέλλας και το Δήμο Πέλλας, τελειώνει με τη σημερινή εκδήλωση και θεωρώ ότι τελειώνει επιτυχώς και με πολύ καλό αποτέλεσμα για όλους τους συμμετέχοντες. Η δράση γνωρίζετε ότι έχει ως επίκεντρο το κρασί, τον ίνο. Συμμετείχαμε δύο ίνοπαραγωγικές περιοχές με σκοπό να δώσουμε έμφαση αφενός στην τοπική παραγωγή κρασιού, αφετέρου δε στην τοπική ανάπτυξη, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο θα λέγω ότι συμμετέχει σημαντικά, ίσως περισσότερο για το Δήμο Negotino, αλλά και για μας είναι ένα προϊόν το οποίο βρίσκεται σε ανωδική πορεία. Οι δράσεις, για όσους δεν γνωρίζουν, έχουν να κάνουν με την ανάπλαση της πλατείας της Αρχαίας Κρίνης από τη δική μας πλευρά, το Δήμο Πέλλας. Η πλατεία της Αρχαίας Κρίνης, η οποία βρίσκεται πολύ κοντά στην οικία του Διονύσου, του Θεού του Κρασιού, και φυσικά σε μια ψηφιακή εφαρμογή, η οποία αναπτύχθηκε από την Εφορία Αρχαιοτήτων Πέλλας και θα μπορεί μάλλον να δείχνει σε πραγματικό χρόνο, θα έλεγα, την οικία του Διονύσου. Φυσικά υπήρξε ενδιαφέρον και με τις επισκέψεις που έγιναν από τους συμμετέχοντες, από εμάς, το Δήμο Negotino, από ανθρώπους του κρασιού, με σημαντική εμπειρία, θα έλεγα, από αυτήν εδώ την επίσκεψη. Φυσικά είναι η δεύτερη φορά που συνεργαζόμαστε με το Δήμο Negotino. Η πρώτη αφορούσε ενεργειακές αναβαθμίσεις. Πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε, γιατί είναι μια καλή συνεργασία, έχει αποδείξει ότι δίνει αποτελέσματα και εύχομαι στην επόμενη προκήρυξη να είμαστε πάλι συνεργάτες και συμμετέχοντες. Να είστε καλά. Now I want to pass the floor to the Mayor of Negotino, Mr. Goras Styliano. Добър ден и от мене, господине градоначалник Стампос, почитувани представници на локалната самоуправа. Чест и задоволство е да се види после една година дека во општина Пела. Καλησπέρα σας και καλημέρα σας από τον κύριο Δήμαρχο. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Δήμαρχο Γιαννιτσό για την πρόσκληση. Η Πέλα είναι μια περιοχή που μας τιμά και έχουμε κοινή ιστορία. Се надевам дека нема да застанеме овдека, дека со завршување на овој проект, овој финален настан кој што се организира во општина Пела. Τελειώνει κάτι και σύντομα, αλλά θέλουμε να ξεκινήσουμε μια καινούργια συνεργασία με σκοπό πάλι την Πέλα και με συνεργασία για την Πέλα.
Ще продължиме на заеднички проекти, а се заеднички интерес на нашите граждани или гражданите на двете общини. Έχουμε κοινά ενδιαφέροντα σαν λαοί και θα θέλαμε να συνεργαστούμε ξανά. Имахме можност преку организирање на настаните како во општина Пела, така и во општина Неготино, самите производители на вино да се запознаат. Ο οργανισμός που ασχολήθηκε με την Πέλα και με τα κρασιά γενικά αυτά υπάρχει σε εμάς αντίστοιχος πάνω στο Μακεδονιστέο Μεγκότινο και θα συνεργαστούμε με τη συνεργασία μας. Да разменат искуства, цели и идеи за понатамошни развитие на нивните винари. Να καταλάβουμε και οι δύο τον τρόπο που εργαζόμαστε. Ви благодарам още веднъж за присъствието на овој настан и како што кажат, продолжуваме понатаки за се общо добро за сите нас. Θα κοιτάξουμε για το συμφέρον και όλο το καλύτερο και είμαστε πρόθυμοι για νέες συνεργασίες. Now I'm going to pass the floor to Dr. Elisabeth Tsigarida, Director of the Eco-Rated Activities of Pella, and she represents the third project beneficiary of the project. Κύριε Δήμαρχε Πέλλας, κύριε Στάμκο, κύριε Δήμαρχε Μεγκότινο, κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά φτάσαμε στο τέλος αυτού του επιτυχημένου προγράμματος. Ήταν για μας ως εφορία της Πέλλας ήταν πρωτόγνωρο, πρώτη φορά. Συνεργαστήκαμε με δύο δήμους με θέμα το κρασί. Το κρασί βέβαια ενώνει. Και το κρασί είναι κάτι το οποίο σε αυτή την περιοχή εδώ στην Πέλλα υπάρχει από την αρχαιότητα. Αυτό φάνηκε με την εμπλοκή της εφορίας με την ηλικία του Διονύσου. Διόνυσος, θεός του κρασιού, και πιστεύω η εφορία πέρα από την εφαρμογή όπου ο επισκέπτης πραγματικά ερχόμενος στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας μπορεί να δει το σπίτι, την οικία του Διονύσου όπως ήταν. Πέρα από αυτό οργανώσαμε και συγκεκριμένες ημερίδες, με θέμα βέβαια το κρασί. Να κάνει την μετάφραση. Tutaj Pela i Kukieł Dionysos, Σουβίνου, η μόνιμη τα λάθμη σαν ιστορία του Διόνυσος ή Σουβίνου. Λοιπόν, είπα ότι οργανώσαμε δύο ημερίδες με θέμα την αρχαία βοτανική, αρχαία καλλιέργεια του κρασιού, αντεκοκαλλιέργεια, η οποία πιστοποιείται στην Πέλλα ήδη από τον 5ο-4ο αιώνα π.Χ. Τραβήμι από τη Ζαβίνου το Στάρι Κουντίνι, το Ζωτβέι Κουλουβίνου για την Κουντίνι. Η βίντεο είναι ότι το Κουντίνι μα το κάνανε Μακεδόνια να γεννητσά πάρα από το βίνο. Ελπίζουμε ότι όλες αυτές οι δραστηριότητες και αυτό το πρόγραμμα θα ενισχύσει την δραστηριότητα της συνοπαραγωγής, γιατί πραγματικά τα κρασιά της Πέλλας είναι εξαιρετικά, όπως είναι εξαιρετικά και τα κρασιά από τον Μεγκότινο. Η работа στο Брαβίμι, сакаме да вярваме ќе прават поарно вино на горно и Пέλλας за едно поарно. Αυτά λοιπόν είχα να πω και να ευχηθώ ξανά να έχουμε συνεργασία στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Good morning. I would like to welcome all of you and thank you for being here with us today. Καλημέρα σας. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε όλους σήμερα. We are going to talk about our project, our common project, which is called κοινό μας πρόγραμμα. It is called Enhancing the Cross-Border Wine Experience for Local Development. Το οποίο λέγεται η ενίσχυση του διασυνοριακού εμπειρίας κρασιού για τοπική ανάπτυξη. What's Wine Up? We have 3 facts. Τι είναι το Wine Up? Έχουμε 3 δεδομένα. It's a project that was approved in the specific objective 1.3, improve the attractiveness and promote tourism in the cross-border area to enhance employment in tourism of the IPA CDC program, the second call.
είναι ένα project το οποίο έχει εγκριθεί για το συγκεκριμένο στόχο 1,3, να βελτιώσουμε την ελκυστικότητα και να προωθήσουμε τον τουρισμό στη διασυνοριακή περιοχή και να ενισχύσουμε την εργασία στον τουρισμό για την IPA CDC πρόγραμμα δεύτερο κάλεσμα. It is based on the collaboration of 3 public bodies. Βασισμένο στην συνεργασία 3 δημοσίων φορέων. Its overall objective is to implement a series of actions that will enhance the experience of wine in Pella and Negotino in order to attract more tourists, support the development of the local economy and create new jobs. Γενικά είναι για να μπορέσουμε να εφαρμοστούν μια σειρά από δραστηριότητες οι οποίες θα ενισχύσουν την εμπειρία του κρασιού στην Πέλα και στον Νεγκότινο για να μπορέσουμε να ελκύσουμε περισσότερους τουρίστες και να υποστηρίξουμε την τοπική οικονομία και να δημιουργηθούν καινούριες δουλειές. How was the main idea developed? Πώς αναπτύχθηκε η κεντρική ιδέα. The project idea was initially developed by the 2 municipalities. Το Wine Up, η ιδέα δημιουργήθηκε από τους 2 δήμους. Municipality of Pella, the lead beneficiary, and Municipality of Negotino, the second partner beneficiary. Λοιπόν, ο Δήμος Πέλλας, ο οποίος είναι ένας από τους 2 ο leader είναι, δηλαδή ο κύριος μέτοχος, και ο Δήμος Νεγκότινο, ο οποίος είναι ο δεύτερος μέτοχος. The touristic product of Negotino is mainly based on wine production. Pella, on the other hand, is known for its quality fruit production, but the main tourist attraction is the archaeological site of ancient Pella, Ephorate of Antiquities of Pella. Λοιπόν, το τουριστικό προϊόν του Νεγκότινο είναι βασικά η παραγωγή κρασιού. Η Πέλα, απ' την άλλη, είναι γνωστή για τα ποιοτική παραγωγή φρούτων, αλλά το κύριο τουριστικό κομμάτι είναι το αρχαιολογικό μέρος της αρχαίας Πέλας. The main question was, how can local authorities encourage tourism focusing in the wine production as part of their cultural and natural heritage in order to support employment in tourism? Η κύρια ερώτηση ήταν πώς μπορούν οι αρμόδιοι τοπικοί να βοηθήσουν, αρχές να βοηθήσουν ή να αναπτύξουν τον τουρισμό επικεντρωμένο στην παραγωγή κρασιού σαν μέρος της πολιτιστικής και φυσικής κληρονομιάς για να μπορέσει να υποστηρίξει την εργασία στον τουρισμό. The answer comes using a notion which is in the center of contemporary tourism theory and practice, through enhancing the wine experience in the cross-border area, linking it with its past and present heritage. Η απάντηση έρχεται χρησιμοποιώντας το σκεπτικό το οποίο είναι στο κέντρο του σύγχρονου τουρισμού ή στη θεωρία του σύγχρονου τουρισμού και στην άσκηση αυτού, με το να ενισχύσουμε την εμπειρία κρασιού στη διασυνοριακή περιοχή, η οποία συνδέει το παρελθοντικό και την τωρινή κληρονομιά. How can the main objectives be achieved? Πώς μπορούμε να επιτύχουμε το κύριο στόχο. This objective will be approached under 2 axes. Αυτός ο στόχος θα προσεγγιθεί από 2 άξονες. Improvement of the attractiveness of the 2 areas. Η βελτίωση της
ποιότητα στον δύο τομέων. Promotion of the wine experience and the employment in tourism in Pella and Negotino. Η προώθηση της εμπειρίας κρασιού και η εργασία στον τουρισμό στην Πέλα και στον Νεγότινο. The first is the creation of a more attractive environment with selected interventions in sites of cultural heritage that can act as multipliers, as they will not only act as attractions, but also as the ground for multiple actions related to wine tourism. Η πρώτη είναι η δημιουργία ενός πιο ελκυστικό περιβάλλον με διαλεγμένες επεμβάσεις σε σημεία όπου υπάρχει πολιτιστική κληρονομιά, το οποίο θα λειτουργήσει σαν πολλαπλασιαστής και έτσι δεν θα είναι μόνο ελκυστικά για διάφορες δράσεις οι οποίες συνδέονται με τον κοινοτουρισμό. The second is a network of activities to support directly the unemployed of the two areas and also to expand the wine experience and unfold the rich possibilities for development of the two areas arise by their wine tradition. Το δεύτερο είναι ένα δίκτυο δραστηριοτήτων το οποίο θα υποστηρίξει άμεσα τους ανέργους των δύο περιοχών και επίσης θα διευρύνει την την εμπειρία σε σχέση με το κρασί. Η ειδική εμπειρία και η εμπειρία του κρασί. Και θα ξεδιπλώσει τις πλούσιες δυνατότητες η ανάπτυξη για τις δύο περιοχές, οι οποίες αναδύονται από την παράδοση του κρασιού. The structure of the project has been formed according to two axes that have been formed to two distinct working packages. Η δομή του project έχει δημιουργηθεί βάσει των δύο άξονων, οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί από δύο ξεχωριστά λειτουργικά πακέτα. The work package 3, which is the improvement of the attractiveness of the area. Το work package 3, το οποίο είναι για την βελτίωση της ελκυστικότητας της περιοχής. And work package 4, the promotion of the wine experience and the employment in tourism. Το work package 4, το οποίο είναι για την προώθηση της εμπειρίας κρασιού και της εργασίας στον τουρισμό. Our target groups. The project focuses mainly on the specific target groups, which are unemployed people, in particular young, that can work on tourism. Το project συγκεντρώνεται κυρίως σε συγκεκριμένες ομάδες, οι άνεργοι άνθρωποι, συγκεκριμένα οι νέοι,